Είμαστε στην κεντρική σελίδα του Blogspot. Αφού έχουμε δημιουργήσει ένα λογαριασμό στο Gmail, ερχόμαστε να εισάγουμε τα στοιχεία μας για τη δημιουργία του ιστολογίου μας, στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και στον κωδικό πρόσβασης. Δίνουμε τα στοιχεία μας και τον κωδικό πρόσβασης στο κάθε κουτάκι και πατάμε σύνδεση για να προχωρήσουμε στην επόμενη σελίδα. Στην πρώτη καρτέλα είναι το πρώτο βήμα, είναι εγγραφή στο Blogger. Δίνουμε το εμφανιζόμενο όνομα που μας ζητάει, το όνομα που θέλουμε να έχει μπροστά στη σελίδα μας, το φύλλο μας και πατάμε αποδοχή όρου και πατάμε συνεχίστε. Σε αυτό το στάδιο πατάμε απλά δημιουργία ιστολογίου για να προχωρήσουμε. Επιλέγουμε το πρότυπο της αρεσκίας μας, όποιο είναι αυτό για τον καθένα, και πατάμε συνέχεια. Στο επόμενο βήμα το ιστολόγιο μας δημιουργήθηκε. Πατάμε το πορτοκαλί βελάκι για να μπορούμε και να ξεκινήσουμε τη χρήση του ιστολογίου μας. Σε αυτό το στάδιο επιλέγουμε το όνομα του ιστολογίου που θέλουμε να έχει, τον τίτλο και τη διεύθυνση που θέλουμε να έχει. Κάνουμε έλεγχο διαθεσιμότητας και πατάμε συνέχεια. Σε αυτό το κομμάτι δίνουμε τον τίτλο που θέλουμε να έχει η πρώτη μας δημοσίευση και πατάμε δημοσίευση ανάρτησης. Αυτή είναι η πρώτη μας δημοσίευση στο Blogspot.